Δίνουμε συνέχεια στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Μένουμε όμως στα ζητήματα που αφορούν την ανεργία, το κόστος διαβίωσης των πολιτών εδώ στη Δυτική Μακεδονία, αλλά και τις όποιες αντιδράσεις ετοιμάζουν τα εργατικά κέντρα, τόσο εν ώψη της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, όσο και το επόμενο διάστημα. Θα συνδεθούμε με την ακριτική Φλόρινα. Εκεί θα συναντήσουμε τον πρόεδρο του εργατικού κέντρου της Φλόρινας, τον κύριο Κώστα Σκιάκο, με τον οποίο κουβεντιάζουμε. Πρόεδρε, καλησπέρα. Ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να ξεκινήσω με το πρώτο ερώτημα, γιατί η κυβέρνηση λέει ότι πρέπει να έχουμε συρρήκνωση σε ό,τι αφορά την κατανάλωση ενέργειας εν ώψη και του δύσκολου χειμώνα, και θέλω να ρωτήσω ευθέως πόσο δύσκολος είναι ο χειμώνας με το ενδεχόμενο να μειώσουμε και την κατανάλωση ενέργειας στην θέρμανση των σπιτιών. Καλησπέρα, κύριε Μαυρίδη, σε εσάς. Καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές. Πραγματικά, την εποχή που ζούμε, έτσι, και με την ενεργειακή κρίση την οποία ζούμε στην καθημερινότητά μας και τους λογαριασμούς που έχουν φτάσει στα ύψη, όπως καταλαβαίνετε, η κοινωνία δεν μπορεί να σταθεί. Εμείς αυτό λέμε στην κυβέρνηση. Η κυβέρνηση μας λέει ότι ο τρόπος, έτσι, για να μειώσουμε ουσιαστικά το κόστος το ενεργειακό, είναι να κάνουμε ντους μια φορά την εβδομάδα, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, να μην μαγειρεύουμε. Λοιπόν, όλα αυτά, αν θέλετε την άποψή μου, είναι ανοησίες. Λοιπόν, εμείς αυτό που λέμε είναι το ότι μάλλον κινδυνεύει η ενεργειακή αυτή κρίση να μετατραπεί σε επιστημιστική κρίση για την κοινωνία της χώρας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τους κατοίκους. Ζούμε ξανά μια κρίση την οποία θα μου πείτε πότε βγήκαμε από την κρίση. Θυμόμαστε τα τελευταία 12 χρόνια είμαστε μονίμως σε κρίση και λέμε ως όσοι εργαζόμενοι ότι φτάνει πια, δεν πάει άλλο, δεν αντέχουμε, έχουμε ξεπεράσει τις ανοχές μας. Και επειδή θέλω να μιλήσω και για τη Φλόρινα, την οποία εκπροσωπώ, το τρίπτυχο της απόλυτης αποτυχίας σήμερα στη Φλόρινα θα μπορούσαμε να το αν θέλουμε να βάλουμε ένα τίτλο, θα ήταν η ανεργία, η φτώχεια και η μετανάστευση η οποία υπάρχει στην περιοχή μας. Ζούμε πλέον, ξαναζούμε μάλλον την δεκαετία του 60, όπου πολλοί συνάδελφοί μας εγκαταλείπουν την περιοχή, μη βλέποντας προοπτική, όπως καταλαβαίνετε, και ελπίδα σε χώρες της Βορείου Ευρώπης, ώστε να πάνε να εργαστούν. Βρισκόμαστε σε ένα σημείο που πρέπει να αφυπνιστούμε, να αφυπνιστούμε όλοι μας. Και ας περάσουμε ένα μήνυμα κιόλας, αν θέλετε, ότι αρνούμαστε πλέον να είμαστε πράοι, αρνούμαστε να είμαστε ταπεινοί, συγκαταβατικοί, αν θέλετε. Αρνούμαστε πλέον, έτσι, και έχουμε κουραστεί να περιμένουμε από τους πολιτικούς να δώσουν λύσεις, τις οποίες δεν δίνουν κιόλας, και βροντοφωνάζουμε ότι δεν αντέχουμε άλλο. Ήρθε, θεωρώ, το πλήρωμα του χρόνου το να βγούμε στους δρόμους. Αρχής γενομένης από το αυριανό, αν θέλετε, συλλαλητήριο, το μεγαλειώδη, όπως αναμένεται, συλλαλητήριο που θα γίνει αύριο στην Θεσσαλονίκη, εν ώψη Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, όπου καλούμε όλους τους εργαζόμενους, τους ανέργους, τους πολίτες της περιοχής, να συνταχθούν μαζί μας, ώστε να βροντοφωνάξουμε ότι ως εδώ δεν πάει παραπάνω. Για το σκοπό λοιπόν αυτό, εμείς σαν εργατικό κέντρο συμμετέχουμε στο συλλαλητήριο και στην πορεία διαμαρτυρίας, και έχουμε μισθώσει και λεωφορεία τα οποία θα ξεκινήσουν αύριο στις 2 ώρα το μεσημέρι κάτω από τα κτέλη της Φλόρινας, ώστε να μετακινήσουμε τον κόσμο με ασφάλεια, για να βροντοφωνάξουμε ότι δεν αντέχουμε άλλο. Αυτό πρέπει να περάσουμε στην κυβέρνηση. Τώρα, όλα τα άλλα που ακούμε από την κυβέρνηση θεωρούμε ότι, με συγχωρείτε για την έκφραση, αλλά πρόκειται περί ανοησιών. Τώρα, πραγματικά θέλω την εικόνα, την μικρή εικόνα της Φλόρινας, που δεν διαφέρει και πολύ από την υπόλοιπη χώρα, αλλά στη Φλόρινα, στην ακριτική περιοχή μας, λόγω και του βαρύ χειμώνα, ενδεχομένως να είναι κατά τη δυσκολότερος ο χειμώνας που έρχεται. Πόσο πραγματικά είναι η ανησυχία έντονη σε σχέση με αυτό που έρχεται, με την έννοια ότι το κόστος θέρμασης, το κόστος διαβίωσης της οικογένειας στη Φλόρινα είναι πολύ μεγάλο. Υπάρχει και η ακρίβεια, υπάρχει και η υπέρμετρη αύξηση στην ενέργεια, στο ηλεκτρικό, στα καύσιμα. Όλο αυτό πώς επιβαρύνει την επιβίωση. Δεδομένων των ακραίων
κλιματολογικών συνθηκών που υπάρχουν στη Δυτική Μακεδονία και πολύ περισσότερο στη Φλόρινα. Όπως είπα νωρίτερα, η ενεργειακή κρίση αναμένεται να μετατραπεί σε πληθυστική κρίση. Δυστυχώς, χωρίς να θέλουμε να είμαστε έτσι, όσο αισιόδοξοι και αν θέλουμε να είμαστε μάλλον, τα πράγματα δεν είναι ρόδινα. Αντιθέτως, θα ζήσουμε καταστάσεις με την τιμή που αναμένεται να ξεκινήσει. Προχθές συζητούσαμε εισαγωγή πέλετ. Η τιμή έχει πάει 4 φορές πάνω από ό,τι ήταν πέρσι. Εγώ βλέπω ακόμα και σε αυτούς που πουλάνε ξύλα για τα χωριά, για τις κοινότητες ή τις περιοχές που δεν υπάρχουν άλλες μορφές ενέργειας ή που έχει επιλέξει την ξύλευση. Όλα αυτά έχουν εκτεναχθεί. Και εκτός των άλλων, πολύ σωστά το θέτετε, ειδικά η ξύλευση έχει και ένα άλλο ζήτημα, το ότι επειδή τιμές, όπως καταλαβαίνετε, ανεβήκανε, πάρα πολλά φορτία από την περιοχή της Φλόρινας κατευθύνονται στα μεγάλα αστικά κέντρα και αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι κάτοικοι της περιοχής να μην έχουν προμηθευτεί ακόμα, και για αυτό το λόγο και για τον οικονομικό βέβαια, τα ξύλα τα οποία χρειάζονται στη θέρμανση. Ας αναλογιστούμε λίγο σήμερα πώς μια οικογένεια έτσι, με έναν μισθωτό μπορεί να ανταπεξέλθει στο σημερινό κόστος έχοντας αυτές τις τεράστιες αυξήσεις στους λογαριασμούς ενέργειας, αν θέλετε, στα είδη πρώτης ανάγκης, έτσι, έχοντας και το χειμώνα που θα είναι τρομερά δύσκολος. Και βέβαια θα ακούσουμε και είμαστε πεπισμένοι σε αυτό τον Πρωθυπουργό αύριο να ανακοινώσει μια αύξηση του κατώτου μισθού στα 751. Να θυμίσω ότι τα 751 ευρώ μεικτά ήταν πριν 12 χρόνια. Εδώ σε αυτά τα 12 χρόνια η ζωή μας έχει αλλάξει όλη. Δηλαδή, εάν θέλαμε να αναγάγουμε το 751 σήμερα, θα έπρεπε να είναι τουλάχιστον 1.200 ευρώ. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Μαυρίδη. Αυτό αντιμετωπίζουμε καθημερινά, αν είναι δυνατόν. Και λέμε πλέον, και θα βγούμε μπροστά κιόλας, άκουσα νωρίτερα και τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Καστοριάς να βάζει το ζήτημα, πολύ ορθά, και από κοινού με το Εργατικό Κέντρο Καστοριάς έχουμε αποφασίσει το ζήτημα το ενεργειακό να το ανεβάσουμε όσο περισσότερο μπορούμε, να το αναδείξουμε και να καταλάβει η κυβέρνηση ότι εδώ στην περιοχή, στην ακριτική μας περιοχή, ζουν άνθρωποι. Ζουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν και συναισθήματα, έχουν οικογένειες που πρέπει να θρέψουν και όταν η κυβέρνηση προσπαθεί να μας πείσει ότι εδώ θα φέρει τη γη της επαγγελίας μέσα από το μεγάλο αυτό διαβόητο πρόγραμμα δίκαιης αναπτυξιακής μετάβασης, έτσι, γιατί αυτό μας λέει η κυβέρνηση, έχουν παρελάσει το μισό υπουργικό συμβούλιο εδώ και μας λένε ότι θα ζήσουμε τη γη της επαγγελίας. Θέλετε να δούμε τι έχει συμβεί τα τελευταία 3 χρόνια? Ορυχεία κλείσανε, μονάδες σβήσανε, εταιρείες εργολάβοι που απασχολούσαν εκατοντάδες προσωπικού φύγανε, άνθρωποι μετανάστευσαν. Αυτό έχει συμβεί σήμερα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να περάσουμε το μήνυμα στην κεντρική κυβέρνηση ότι ως εδώ δεν πάει άλλο, δεν μπορούμε να ζήσουμε πλέον σε αυτή την περιοχή. Ποια είναι η ιδέα, ποιο είναι το σχέδιο? Κεντρική εκδήλωση από κοινού, τα δύο εργατικά κέντρα Καστοριάς Φλόρινας. Ίδια ημερομηνία, ίδια ώρα, ίδιο ζήτημα, οι δύο περιοχές μαζί. Και αν θέλουν να σε ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες, νομίζω ότι είμαστε στο στάδιο των διαβουλεύσεων αυτή τη στιγμή και της οργάνωσης αυτών των μεγάλων συλλαλητηριών, τον οποίο θεωρώ ότι δεν πρέπει να λείπει κανείς. Και όταν λέω δεν πρέπει να λείπει κανείς, εννοώ τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού, τους κοινωνικούς εταίρους, τους ίδιους τους βουλευτές μας και τον λαό, γιατί με τον λαό γίνονται όλα αυτά. Γιατί είναι ένα ζήτημα το οποίο πραγματικά δεν υπάρχει κάποιον άνθρωπο στην περιοχή που δεν τον επηρεάζει αρνητικά. Μπορεί να κατηγορηθείτε, και το λέω έτσι με καλή διάθεση και προαίρεση, να κατηγορηθείτε ότι αυτό έχει και μια αντιπολιτευτική διάθεση. Φαντάζομαι ότι τέτοια διάθεση δεν υπάρχει από τους εκπροσώπους των εργαζόμενων τα εργατικά κέντρα. Ας είμαστε σαφείς. Εμείς εναντιωνόμαστε ενάντια στις πολιτικές και όχι ενάντια στα κόμματα. Σκοπός δικό μας δεν είναι να ρίξουμε την κυβέρνηση ή κάθε κυβέρνηση, γιατί η άλλη που θα έρθει μπορεί να είναι και χειρότερη από αυτήν. Είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουμε. Άρα λοιπόν, ας αλλάξει η ρότα αυτή η κυβέρνηση, ας φάρει φιλολαϊκές πολιτικές, πολιτικές οι οποίες θα έχουν στο επίκεντρο την κοινωνία και τον άνθρωπο και δεν έχουν κανένα λόγο να κάνουμε τίποτα απολύτως. Και δηλώνουμε όμως ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση, οποιαδήποτε στιγμή παίρνει μέτρα τα οποία θα είναι ενάντια στην κοινωνία, θα μας βρίσκει απέναντί της. Και ας μας κατηγορήσουν όσο θέλουν. Αυτός είναι άλλωστε και ο ρόλος μας.
υπάρχει εκτίμηση για το ποιος είναι ο χρόνος της διεξαγωγής αυτών των συλλαλητηρίων? Σίγουρα πριν ανοίξει το πετρέλαιο θέρμανσης. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές τα συλλαλητήρια. Άρα το περιμένουμε τέλη Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου να γίνουν αυτές οι μεγάλες συγκεντρώσεις. Ακριβώς. Τώρα επικεντρωνόμαστε στη ΔΕΘ και στην αυριανή, και στο αυριανό συλλαλητήριο. Αμέσως μετά είναι η ώρα όπου θα σηκώσουμε τα μανίκια και από κοινού θα δρομολογήσουμε, θα οργανώσουμε, αν θέλετε, έτσι, αυτά τα συλλαλητήρια. Και να είστε σίγουρος, κύριε Μαυρίδη, ότι θα έχουν τεράστια επιτυχία. Και γιατί είναι ένα θέμα το οποίο αγγίζει τον τελευταίο πολίτη. Δεν είναι ένα θέμα μόνο της μισθωτής εργασίας. Αφορά τον εργαζόμενο, τον αγρότη, τον ελεύθερο επαγγελματία, τον κάθε κάτοικο, αν θέλετε, της περιοχής. Τον άνεργο, να μην το ξεχνάμε, τον συνταξιούχο και όλους τους ανθρώπους που ζουν στην περιφέρειά μας. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εδώ είμαστε, αναμένουμε την διεξαγωγή αυτών των συλλαλητήριων και σε κάθε περίπτωση. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Του πάντα, βέβαια, φιλόξενου σταθμού σας. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ.